συναγωνιστές, γιατί με κάποιους έχουμε καμπαλήσει πάρα πολλά χρόνια μαζί. Θέλω κι εγώ, μια εβδομάδα πριν από τις εκλογές, να σας πω ότι δεν έχουμε κανένα πια δικαίωμα να καθόμαστε αυτές τις 8-9 μέρες που μείναν και να γινόμαστε με αυτόν τον τρόπο συνένοχοι στο αίτημα που έχει εκτεθεί τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, στη χώρα μας. Δεν μιλάμε πια ότι έχουμε χάσει τις δουλειές μας στα σπίτια μας. Συνάδελφοι, θα δείτε ότι ο στόχος ήταν η εθνική κυριαρχία της χώρας. Είμαι πρόεδρος σε ένα ευρωπαϊκό οργανισμό. Πολύ λίγη σημασία του έχουμε στην Ελλάδα. Πολύ ψηλά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γελάνε μαζί μας με ό,τι γίνεται. Μας λυπούνται. Ότι οι επιλογές και οι πολιτικές της κυβέρνησης δεν είναι καν. Ακούστηκαν πολλά από τον Νίκο προηγουμένως, αλλά και από τον Νίκο τον κύριο Δημήτρη. Πάρα πολλά πραγματικά έχουν επιβληθεί από την Τρόικα δίθεν, θα σας πω γιατί λέω δίθεν, προκειμένου να εφαρμοστούν για να γίνουν μεταρρυθμίσεις που θα φέρουν τη χώρα σε αναπτυξιακή τροχιά. Κάθε άλλο στόχος ήταν τελείως διαφορετικός. Αυτά που και η Ευρωπαϊκή Ένωση ζητούσε από την Ελλάδα δεν έχουν καμία σχέση με αυτά που, σαν ισότιμα μέτρα, και αυτή είναι οι κρίσιμες οι δύο λέξεις, εφαρμόζανε στη χώρα μας. Φτωχοποιώντας τον κάθε Έλληνα και την κάθε Ελληνία. Λοιπόν, εγώ θέλω να ευχηθώ καλή επιτυχία στον Νίκο. Θα μπορούσα να μιλάω ώρες και να μπω και σε θέματα ουσιαστικά έτσι όπως θα βάλει και ο πρόεδρος της ΓΕΣΕΒΕ. Αλλά όχι μόνο όλοι οι συνδικαλιστές, ουσιαστικά στοιχισμένοι είμαστε σε αυτή την προσπάθεια που κάνει σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ για να ανακλέψουμε την κατάσταση. Και εδώ δεν υπάρχουν πια ποιοι είναι αριστεροί. Ο καθένας από εμάς που περπατάει σε χώρους δουλειάς, σε σπίτια, σε χώρους που μαζευόμαστε, σε καφετέρειες, θα δείτε ότι οι νέοι, από το πιο νέο μέχρι το πιο γέρο, και ας λένε ότι πάνω από 65 ψηφίζουν συντηρητικά, όλοι μιλάνε για αλλαγή και όλοι θα δώσουν ψήφο ανοχής στο ΣΥΡΙΖΑ. Και εγώ θέλω να πιστεύω, είμαι από αυτούς που πιστεύω ότι τελικά θα μπορέσουμε λίγο, μια και προσπαθήσουμε παραπάνω να είναι πράγματι αυτοδύναμος, προκειμένου να μην χρειαστεί να διαπραγματευτούμε με κανένα ποτάμι ή με κανέναν από όλους αυτούς που, εν πάση περιπτώσει, μπήκαν τελευταία στη ζωή μας στην πολιτική. Νίκο μου, θέλω να σου ευχηθώ καλή επιτυχία, να ξέρεις ότι οι παραγωγικές τάξεις γενικά, αλλά ειδικά τα επιμελητήρια που είναι ο φιλοκτημένος φορέας σίγουρος των εκάστοτε κυβερνήσεων, θέλω να πιστεύω ότι θα είμαστε δίπλα στην κυβέρνηση αύριο και είμαστε πολλοί. Και εκμεταλλευτείτε το αυτό και να συζητάμε. Και εγώ δεν είμαι από αυτούς που πιστεύω ότι η αριστερά δεσμεύτηκε και θα το κάνει επειδή είπε το 751, γιατί αυτό μπορεί να σε οδηγήσει και σε λάθη λογικά και θα συμφωνήσω με τον πρώτο που καταλαβαίνω. Αλλά μπορούμε από αύριο να το συζητήσουμε και με τα Ινστιτούτα και τεκμηριωμένα να φτάσουμε στο 751, γιατί 751 δεν κατάλαβα, και παραπάνω. Σε ένα βάθος χρόνου που πραγματικά θα μας επιτρέψει να δώσουμε μισθούς τέτοιους που και η αγοραστική δύναμη θα έχει ο κόσμος που το θέλουμε εμείς και η αγορά να μπορέσει να επανεκκινηθεί μέσα από ένα πρόγραμμα πραγματικά να συγκρότησε τις παραγωγικές βάσεις, έτσι ώστε πραγματικά να φτιάξουμε μονάδες που θα παράγουν στην Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Νίκο μου, καλή επιτυχία και να ζήσουμε στην Ελλάδα.